Kalimera. You were listening. Of course. Very good. Yeah. Kalimera. Είμαστε μεταξύ Ηρακλείου και Σαντορίνης. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Κάναμε χθες ένα φοβερό live, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα σε ένα πολύ ωραίο χώρο. Πραγματικά η φιλοξενία είναι φοβερή. Εμείς έχουμε παίξει ping-pong, έχουμε παίξει μπάσκετ, Bingo. έχουμε παίξει bingo. Αλήθεια τα έχουμε κάνει όλα. Μην πούμε για το Έχουμε παίξει πολύ επιτυχημένα καζίνο, συνολικά επιτυχημένα εννοώ. Δηλαδή σαν πάντα έχουμε κερδίσει παρά έχουμε χάσει. Κάτι κορίτσια που ασχολούνται όντως με τα τουριστικά μας είπαν ότι το πρόβλημα στην Ελλάδα συγκεκριμένα με τις κρουαζιέρες είναι ότι πιστεύει ο κόσμος ότι είναι ακριβές. Κάτι μια πολυτέλεια εξωτερικά τρομερά ακριβό. Είναι σίγουρα πιο φτηνό από το να πας σε ένα νησί ένα διήμερο. Ακριβώς. Ενώ σίγουρα ναι, άμα το δεις μπορεί να είναι μια τρομερά οικονομική λύση και βλέπεις και πολύ περισσότερα πράγματα. Συναυλίες σε άλλα μέρη της Ελλάδας, θα κάνουμε και άλλη μια συναυλία εδώ πέρα στους Les Cruises, νομίζω είναι 22 του μηνός, σωστά, Σάββατο. Ολύμπια λέγεται εδώ πέρα. Σωστά, Ολύμπια λέγεται εδώ πέρα, τέλος πάντων, το τριήμερο που είναι εκεί μεταξύ 21 και 23-24 δεν θυμάμαι, το Σάββατο εκεί του τριήμερου θα είμαστε σε αυτό το πλοίο. We're all gonna jump up and break this place down to the ground, I suppose, right? Be careful with your drinks though. Right, you ready? You guys ready? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, boy! Jump, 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 jump. Take it up now. Whoop, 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 whoop. We break this party started. We get this party started. Break it down like this. Break it down one time. Thank you. We are Imam Baldi.